όπου κι αν ταξιδέψετε. Δεν θα βρείτε τόπο που να συνδυάζει καλύτερα φυσικές ομορφιές με ιστορικά μνημεία, φιλοξενία και διασκέδαση. Κατά τη μυθολογία, ο Θεός Ήλιος επέλεξε τη Ρόδο σαν δικό του νησί και από τότε τη λούζει άπλετα με τις χρυσές του ακτίνες. Κοσμοπολίτικη αλλά και βαθιά στοχαστική, γεμάτη από χρώματα και αντιθέσεις, αφιερωμένη στον κόσμο για να τον κάνει ομορφότερο. Η πόλη της Ρόδου, το Μανδράκι. Εκεί όπου εικάζεται ότι βρισκόταν ο Κολοσσός της Ρόδου, ένα από τα 7 θαύματα της αρχαιότητος. Οι πύλες στα πετρόχτιστα τείχη που χωρίζουν την παλιά από τη νέα πόλη λειτουργούν σαν πανάρχιες μηχανές του χρόνου. Επιστρέφεις στον Μεσαίωνα, νιώθεις την ανάγκη να σταθείς στο πλάι του μαγίστρου Πιέρ τον Μπισόν, πίσω στο 1480, όταν με αυτοθυσία κράτησε την πόλη απόρθητη. Η πόλη των υποτών, ζωντανό κομμάτι της ιστορίας του νησιού. Μοναδική στο είδος της σε όλο τον κόσμο, που σώζεται σε τόσο καλή κατάσταση και που κατοικείται ως τις μέρες μας. Ο λόφος του Μόντε Σμιθ. Αφήνοντας την πόλη και οδηγώντας προς την νοτιοανατολική πλευρά του νησιού, συναντάμε το χωριό Κοσκινού. Διατηρείται ως παραδοσιακός οικισμός, με έντονα χρώματα στις προσώψεις των σπιτιών που διαθέτουν πλούσιο, ιδιόρυθμο εσωτερικό διάκοσμο και βοτσαλωτές αυλές. Ο πανέμορφος όρμος της Καλυθέας με τα φοινικόδεντρα και τις περίφημες θέρμες Καλυθέας. Οι εγκαταστάσεις των ιαματικών λουτρών που κτίστηκαν την περίοδο της Ιταλικής κατοχής. Το πανέμορφο λιμανάκι με τα καταγάλανα νερά. Ο παραλιακός δρόμος μας οδηγεί στο Φαλιράκι. Οι παραστάσεις αλλάζουν. Κοσμοπολίτικο και με εξαίρετες υποδομές. Διαθέτει μία από τις μεγαλύτερες και καλύτερα οργανωμένες παραλίες της Ελλάδας. Ένα από τα μεγαλύτερα water park. Ο κόλπος του Λαδικού. Μία από τις ωραιότερες κλειστές ακρογιαλιές του νησιού. Η μεγάλη σε έκταση παραλία Αφάντου. Η παραλία των Κολυμπίων. Οι 7 πηγές. Το μεγαλύτερο χωριό της Ρόδου είναι ο Αρχάγγελος. Με το κάστρο να δεσπόζει πάνω από τα σπίτια και την αξιοθαύμαστη παραδοσιακή αρχιτεκτονική, ο Αρχάγγελος παίρνει τις εντυπώσεις. Ξεχωριστές παραλίες στον Αρχάγγελο είναι η Τσαμπίκα, τα Στεγνά και το Χαράκι, που συνδυάζουν το πράσινο της φύσης με γαλάζια καθάρια νερά.
50 χιλιόμετρα από την πόλη της Ρόδου βρίσκεται η Λίνδος. Πετρόχτιστα σκαλοπάτια σε οδηγούν από το ένα στο άλλο επίπεδο μέχρι τελικά να σε οδηγήσουν στην κορυφή. Ο ναός της Λίνδιας Αθηνάς. Η μεγάλη έκταση αμμώδης παραλία, πλαισιωμένη από τα γυμνά βράχια που σχηματίζουν το γραφικό απάνεμο κόλπο. Το λιμανάκι του Αγίου Παύλου με το εκκλησάκι που εικάζεται πως κτίστηκε στο σημείο όπου ο ίδιος κήρυξε το Λόγο του Θεού όταν επισκέφτηκε το νησί. Στην Ιαλισσό θα απομακρυνθούμε για πρώτη φορά από τα παράλια για να ανεβούμε το λόφο του Φιλερίμου. Η κοιλάδα των πεταλούδων. Ένας απίστευτος βιότοπος με νερά που ρέουν άφθονα, σχηματίζοντας καταράκτες και λιμνούλες. Αφήνοντας για λίγο την ενδοχώρα, διασχίζουμε τα χωριά Σορονή με τον παραδοσιακό οικισμό και Φάνες με το ειδηλιακό ψαρολίμανο. Για να φτάσουμε στο χώρο της αρχαίας Καμήρου. Ο δρόμος πλάι στη θάλασσα μας οδηγεί στο κάστρο της Κρητινίας. Το κάστρο της Μονολίθου. Το μοναστήρι του προφήτη Ηλία, μέσα στο δάσος με τα πανύψηλα κυπαρίσια. Η τοποθεσία Φουντουκλή, με την εκκλησία του Αγίου Νικολάου, έναν από τους ωραιότερους βυζαντινούς ναούς του νησιού. Το χωριό Ελεούσα, με τη μεγάλη κυκλική δεξαμενή. Παρθένες μοναχικές παραλίες. Το Ασκληπείο, με τη βυζαντινή εκκλησία της Παναγίας, χτισμένη το 1060. Το Ενετικό Κάστρο, που κτίστηκε το 1200 και το Λαογραφικό Μουσείο. Το Γενάβη, με τη μεγάλη πανέμορφη παραλία, τα εστιατόρια με τα φρεσκότατα θαλασσινά. Το χωριό Λαχανιά και η Καταβιά μεσολαβούν μέχρι να φτάσουμε στο τελευταίο άκρο του νησιού. Στο Πρασονίσι. Ο παράδεισος των windsurfers.